Η Πάτρα είναι ίσως το μεγαλύτερο παράδοξο της Ελληνικής Επανάστασης, από τις πρώτες πόλεις που εξεγέρθηκαν το 1821. Και όμως, από τις τελευταίες στην Πελοπόννησο που ελευθερώθηκαν. Μια πόλη που γνώρισε νωρίς την ελπίδα της ελευθερίας, αλλά βυθίστηκε γρήγορα σε μία από τις πιο βίαιες σφαγές της Επανάστασης. Χιλιάδες άνθρωποι σκοτώθηκαν, σπίτια κάηκαν και μια ολόκληρη κοινωνία διαλύθηκε μέσα σε λίγες ημέρες. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε τι πραγματικά συνέβη στη σφαγή της Πάτρας το 1821, όπως καταγράφεται στις πηγές και τις μαρτυρίες της εποχής. Η Πάτρα στις αρχές του 19ου αιώνα ήταν ένα από τα σημαντικότερα εμπορικά κέντρα της Πελοποννήσου. Ήταν λιμάνι με έντονη οικονομική δραστηριότητα και ανεπτυγμένες εμπορικές σχέσεις με την Ευρώπη. Οι Έλληνες αποτελούσαν τη συντριπτική πλειονότητα, κατέχοντας τα 2/3 του συνολικού πληθυσμού. Όμως, όπως και σε όλη την Οθωμανική Αυτοκρατορία, η εξουσία βρισκόταν στα χέρια των Οθωμανών. Οι Έλληνες ζούσαν υπό περιορισμούς, βαριά φορολογία και πολιτική καταπίεση. Ταυτόχρονα όμως, η Πάτρα είχε έντονη πνευματική και εμπορική ανάπτυξη. Σε αυτό το περιβάλλον δρούσε ενεργά και η Φιλική Εταιρεία, η οποία μοίησε αρκετούς κατοίκους της πόλης και της ευρύτερης περιοχής, προετοιμάζοντας το έδαφος για την επερχόμενη εξέγερση. Αυτό την έκανε και ένα από τα πρώτα μέρη όπου ορίμασε η ιδέα της Επανάστασης. Με την έναρξη της Επανάστασης το 1821, η Πάτρα ήταν από τις πρώτες πόλεις που κινήθηκαν. Ήδη από τον Φεβρουάριο του 1821, η κατάσταση στην πόλη είχε αρχίσει να ξεφεύγει από τον έλεγχο των Οθωμανών, καθώς οι Έλληνες κάτοικοι αρνούνταν να πληρώσουν φόρους και έδειχναν ανοιχτά σημάδια ανυπακοής. Η ένταση αυτή κλιμακώθηκε γρήγορα, μετατρέποντας την πόλη σε ένα εκρηκτικό σκηνικό φόβου και αβεβαιότητας. Ήδη από τα μέσα Μαρτίου, σχεδόν όλοι οι Οθωμανοί κάτοικοι είχαν εγκαταλείψει τα σπίτια τους και είχαν καταφύγει στο κάστρο της Πάτρας, όπου και οχυρώθηκαν. Καθώς ο Μάρτιος προχωρούσε, η ένταση κορυφωνόταν. Οι Οθωμανικές αρχές της πόλης κάλεσαν τους ξένους πρόξενους, ζητώντας τους να παρέμβουν και να συγκρατήσουν τους Έλληνες από το να εξεγερθούν. Όμως, μέσα στην ίδια ημέρα, η κατάσταση ξέφυγε από κάθε έλεγχο. Το απόγευμα, περίπου 300 ένοπλοι Οθωμανοί επιτέθηκαν στην οικία του πρόκριτου Ιωάννη Παπαδιαμαντόπουλου και στη Μητρόπολη Παλαιών Πατρών, βάζοντας φωτιά. Η πυρκαγιά εξαπλώθηκε γρήγορα, φτάνοντας μέχρι και την περιοχή των ξένων προξενείων. Αυτό ήταν το σημείο χωρίς επιστροφή. Η επίθεση αυτή αποτέλεσε το έναυσμα για γενικευμένη εξέγερση. Ομάδες ενόπλων Ελλήνων οργανώθηκαν γρήγορα και αντεπιτέθηκαν. Ανάμεσά τους ξεχώρισαν μορφές όπως ο υποδηματοποιός Παναγιώτης Καρατζάς, ο φαρμακοποιός Νικόλαος Γερακάρης και ο έμπορος Ευάγγελος Λιβαδάς. Οι συγκρούσεις εξαπλώθηκαν σε όλη την πόλη. Στην περιοχή του Ρωσικού προξενείου, οι Οθωμανοί είχαν ήδη ενισχυθεί με δυνάμεις από το Ρίο και οι μάχες έγιναν ακόμη πιο σφοδρές. Η Πάτρα, μέσα σε λίγες ώρες, μετατράπηκε σε πεδίο μάχης. Φωτιές, συγκρούσεις και χάος. Ύστερα από μια άγρια ολονύκτια μάχη, οι Οθωμανοί υποχρεώθηκαν τελικά να εγκαταλείψουν την πόλη και να κλειστούν στο φρούριο. Για πρώτη φορά, οι Έλληνες είχαν ουσιαστικό έλεγχο της Πάτρας. Σταδιακά, άρχισαν να καταφθάνουν ενισχύσεις από τις γύρω περιοχές. Έφτασαν σημαντικές μορφές της Επανάστασης, όπως ο παλαιών πατρών Γερμανός, ο Ανδρέας Λόντος και ο Ανδρέας Ζαΐμης, μαζί με τους άνδρες τους. Σε μια ιστορική συγκέντρωση στην πλατεία του Αγίου Γεωργίου, οι αγωνιστές συγκεντρώθηκαν και ορκίστηκαν στο Σταυρό. Ελευθερία ή θάνατος. Μετά την ορκομοσία, οι Έλληνες προχώρησαν σε κάτι πολύ σημαντικό. Συγκρότησαν το Αχαϊκό Διευθυντήριο, με στόχο την οργάνωση του αγώνα και την πολιορκία των Οθωμανών στο φρούριο. Ταυτόχρονα, ενημέρωσαν επίσημα τους ξένους προξένους για την έναρξη της Επανάστασης και τη διάθεσή τους να πολεμήσουν μέχρι τέλους.
Η πολιορκία οργανώθηκε συστηματικά. Δημιουργήθηκαν πρόχειρα εργαστήρια για την επισκευή όπλων και την κατασκευή πυρομαχικών. Επτανήσοι βοήθησαν αποφασιστικά μεταφέροντας 7 πυροβόλα από πλοία που βρίσκονταν στο λιμάνι. Τα πυροβόλα τοποθετήθηκαν απέναντι από το φρούριο, ενισχύοντας τη θέση των Ελλήνων. Για λίγες ημέρες φάνηκε πως η πόλη μπορούσε να περάσει οριστικά στα ελληνικά χέρια. Όμως αυτή η αρχική επιτυχία ήταν εύθραυστη. Γιατί η Πάτρα δεν ήταν απομονωμένη. Ήταν στρατηγικό σημείο και οι Οθωμανοί δεν επρόκειτο να την αφήσουν. Η κατάσταση στην Πάτρα δεν άργησε να ανατραπεί. Παρά την αρχική επιτυχία των Ελλήνων και την πολιορκία του φρουρίου, οι Οθωμανοί δεν ήταν αποκομμένοι. Και εδώ εμφανίζεται ένας σημαντικός και αμφιλεγόμενος παράγοντας. Ο ρόλος των Βρετανών, με χαρακτηριστικό παράδειγμα τον πρόξενο της Αγγλίας στην Πάτρα, τον Philip James Green. Σύμφωνα με ορισμένες πηγές, διατηρούσε στενή επικοινωνία με τις Οθωμανικές αρχές και φέρεται να παρήχε πληροφορίες για τις κινήσεις των Ελλήνων. Την ίδια στιγμή, η Βρετανική διοίκηση στα Επτάνησα, υπό τον Τόμας Μέτλαντ, απαγόρευε στους Επτανήσιους να ενισχύσουν ενεργά τους επαναστάτες. Η ουδετερότητα δεν ήταν στην πράξη ουδέτερη. Στις αρχές Απριλίου η ισορροπία κατέρευσε. Στις 3 Απριλίου 1821 ο Ιουσούφ Πασάς κινήθηκε από την Αιτωλοακαρνανία προς την Πάτρα με περίπου 600 άνδρες. Η επιχείρησή του δεν ήταν τυχαία. Είχε πλήρη εικόνα της κατάστασης των Ελλήνων, μια εικόνα που σύμφωνα με πολλές πηγές είχε διαμορφωθεί και μέσω των πληροφοριών του Γκριν. Οι ελληνικές δυνάμεις, αν και πολυάριθμες, δεν διέθεταν ενιαία διοίκηση και εμπειρία σε πολιορκίες. Όταν οι δυνάμεις του Ιουσούφ πλησίασαν την πόλη, οι ελληνικές γραμμές κατέρευσαν. Πολλοί αγωνιστές εγκατέλειψαν τις θέσεις τους. Άλλοι τράπηκαν σε φυγή. Και τότε, οι Οθωμανοί του φρουρίου βγήκαν προς τα έξω. Αυτό που ακολούθησε δεν ήταν μάχη, ήταν σφαγή. Οι Οθωμανικές δυνάμεις εισέβαλαν στην πόλη και προχώρησαν σε εκτεταμένες σφαγές και λαιλασίες, με κύρια θύματα τον άμαχο πληθυσμό. Σπίτια λαιλατήθηκαν και παραδόθηκαν στις φλόγες. Ολόκληρες συνοικίες καταστράφηκαν. Άνδρες, γυναίκες και παιδιά σκοτώθηκαν χωρίς διάκριση. Άλλοι εχμαλωτίστηκαν και οδηγήθηκαν στην σκλαβιά. Η πόλη μετατράπηκε σε ένα χάος φωτιάς, κραυγών και καταστροφής. Οι ακριβείς αριθμοί των θυμάτων παραμένουν ασαφείς. Ωστόσο, οι περισσότερες πηγές συμφωνούν ότι πρόκειται για χιλιάδες νεκρούς, ενώ ορισμένες μαρτυρίες ανεβάζουν τον αριθμό ακόμη και στις 10.000. Ανεξάρτητα από τον ακριβή αριθμό, η έκταση της καταστροφής ήταν τεράστια. Η Πάτρα ουσιαστικά ερημώθηκε. Λίγες ημέρες αργότερα, η κατάσταση επιδεινώθηκε ακόμη περισσότερο. Οι δυνάμεις του Ιουσούφ ενισχύθηκαν με περίπου 3.500 Αλβανούς υπό τον Μουσταφά. Η πόλη πέρασε πλήρως στον έλεγχο των Οθωμανών. Η πολιορκία έληξε και κάθε ελπίδα άμεσης απελευθέρωσης χάθηκε. Η σφαγή της Πάτρας δεν ήταν απλώς μια τοπική τραγωδία. Ήτανε κάτι περισσότερο. Ήταν ένα μήνυμα. Ένα μήνυμα τρόμου προς κάθε εξεγερμένη περιοχή. Και ταυτόχρονα μια απόδειξη ότι η Επανάσταση δεν θα ήταν εύκολη. Αν σου αρέσουν τέτοιες λιγότερο γνωστές ιστορίες της Επανάστασης, στο Noctua Tales τις συγκεντρώνουμε και σε μικρά e-book, με περισσότερο υλικό και λεπτομέρεια. Θα τα βρεις στην περιγραφή και στο πρώτο σχόλιο. Η Πάτρα δεν ελευθερώθηκε μαζί με την υπόλοιπη Πελοπόννησο. Παρέμεινε υπό Οθωμανικό έλεγχο καθ' όλη τη διάρκεια της Επανάστασης.
Η απελευθέρωση ήρθε πολύ αργότερα, όχι από τους ίδιους τους επαναστάτες, αλλά με την επέμβαση των μεγάλων δυνάμεων, μετά την ναυμαχία του Ναβαρίνου. Και αυτό είναι το μεγάλο της παράδοξο. Η σφαγή της Πάτρας είναι ένα από τα πιο σκληρά και λιγότερο γνωστά επεισόδια της Ελληνικής Επανάστασης. Δεν είναι τόσο γνωστή όσο άλλες σφαγές, αλλά δείχνει ξεκάθαρα τι διακυβευόταν το 1821. Δεν ήταν απλώς ένας πόλεμος για ανεξαρτησία. Ήταν ένας αγώνας επιβίωσης. Η Πάτρα δεν ήταν απλώς μια χαμένη μάχη. Ήταν μια προειδοποίηση για το τι θα ακολουθούσε. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και subscribe. Μας βοηθά πολύ να δημιουργούμε νέο περιεχόμενο. Ακολουθήστε τον Noctua Tales σε YouTube, TikTok, Instagram και Facebook για περισσότερες ιστορίες.